Τη λογική για το σημερινό παιχνίδι που πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ καλό. Σκληρό και τελικά το Ανατόλιο απέναντι στην Καστοριά. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, κοιτάξτε, ήρθαμε εδώ με τις ελπίδες που μας αναλογούν σαν ομάδα. Σίγουρα η Καστοριά είναι το φαβορί της κατηγορίας και το αποδεικνύει. Εμείς προσπαθήσαμε, κάναμε ό,τι είναι δυνατόν να μείνουμε μέσα στο παιχνίδι. Ήμασταν κοντά, κάποια μικρά λάθη που κάναμε ίσως μας κόστησαν λίγο παραπάνω από όσο περιμέναμε. Τι να πω, συγχαρητήρια στους παίκτες μου, συγχαρητήρια στους αντιπάλους. Καλή συνέχεια και καλύτερη συνέχεια στη δικιά μου την ομάδα. Πώς προβλέπετε αυτή η συνέχεια για τη δική σας την ομάδα, βάσει προγράμματος? Έχουμε τώρα μια σειρά αγώνων τα οποία είναι πάνω στις δυνατότητες μας, στις δυνάμεις μας. Δεν θέλω να πω κάτι μεγάλο και κάτι... προσπαθούμε κάθε παιχνίδι να το κερδίσουμε. Τώρα εύχομαι η σειρά των αγώνων αυτών που έρχεται να είναι όλα νικηφόρα τα παιχνίδια και να σκαρφαλώσουμε όσο περισσότερο μπορούμε στην βαθμολογία. Υπάρχει στο μυαλό μας, δηλαδή, Φίλιππε, η υπέρβαση για φέτος? Σίγουρα, βέβαια. Ολονών υπάρχει και ίσως και κάποια στραβά αποτελέσματα να μας έχουν σε αυτή τη θέση που είμαστε τώρα. Δηλαδή, αν είχαμε κερδίσει 2 ή 3 παιχνίδια τα οποία θεωρητικά δεν έπρεπε να είχαμε χάσει, νομίζω ότι θα ήμασταν ψηλότερα στη βαθμολογία και γιατί όχι και μέσα στην τετράδα. Με τους υπόλοιπους μνηστήρες που κυνηγάτε εσείς, πιστεύεις ότι έχετε καλύτερο πρόγραμμα? Κοιτάξτε να σας πω, δεν ξέρω ακριβώς τώρα πώς πάει το πρόγραμμα, για να πω την αλήθεια, αλλά σημασία έχει ότι βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι και το επόμενο είναι στα μέτρα μας και θα το κερδίσουμε. Ωραία, να ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Μία ακόμη νίκη. Κλείσαμε την παρένθεση από το αρνητικό αποτέλεσμα που είχαμε μέσα στο Λαγκαδά. Επιστρέψαμε στις νίκες σήμερα εδώ με το Ανατόλια. Ξέραμε ότι ήταν ένα δύσκολο μάτς. Η ομάδα του Ανατόλια είναι πολύ ποιοτική. Μείναμε πιστοί στο πλάνο του coach και μέσα από την άμυνα καταφέραμε να φτιάξουμε μια διαφορά την οποία διατηρήσαμε και έτσι πήραμε την νίκη. Θέλουμε άλλες 2 νίκες. Εμείς σήμερα νομίζαμε στην Καστοριά ότι τελείωσε το πρωτάθλημα, αλλά από ό,τι φαίνεται έχει ακόμη 2 νίκες η ομάδα που θέλει. Θα διεκδικήσει. Για να εξασφαλίσουμε την άνοδο και μαθηματικά και 2 νίκες για να εξασφαλίσουμε την πρωτιά του πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι θα μείνουμε πιστοί στο πλάνο του coach και στην προπόνηση, συνεχίσουμε την ίδια δουλειά και θα καταφέρουμε το στόχο μας. Πιστεύεις ότι η ήττα της προηγούμενης αγωνιστικής μέσα στο Λαγκαδά μας ταρακούνησε λιγάκι, με την καλή την έννοια? Εντάξει, ούτως άλλως ήταν ένα δύσκολο μας στο Λαγκαδά. Μας ταρακούνησε, ναι. Και νομίζω το δείξαμε και στο γήπεδο, βγάλαμε περισσότερη ενέργεια σχέση με τα υπόλοιπα μάτια. Είχαμε βέβαια και προβλήματα τραυματισμών. Αλλά εντάξει. Okay. Επόμενος αντίπαλος είναι η Χάνθ, λίγο πριν από τη διακοπή του Πάσχα. Πιστεύω ότι θέλουμε ένα κομηρό φιλαγώνα για να κάνουμε γιορτές χαρούμενες. Εντάξει, η Χάνθ είναι μια μαχητική ομάδα παρόλο που βρίσκεται στις κάτω θέσεις βαθμολογίας. Θα πάμε για να κερδίσουμε. Πιστεύω ότι αν κάνουμε αυτό που κάνουμε κάθε φορά, θα καταφέρουμε να πάρουμε την νίκη και να εξασφαλίσουμε την άνοδο μαθηματικά. Να το ευχηθώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Να πούμε 2 λόγια βασικά για το παιχνίδι. Σταθήκατε πάρα πολύ καλά στην Καστοριά, απέναντι στην Καστοριά, ανταγωνιστική και κοντά στο σκορ. Είναι αλήθεια αυτό. Αποτελεί στόχο της ομάδας κάθε Κυριακή αυτός το να είμαστε ανταγωνιστικοί και να μπορούμε να προσεγγίζουμε τα παιχνίδια στο δυνατόν καλύτερα. Στόχος αποτελεί πάντα η νίκη. Η νίκη είναι το ζητούμενο σε κάθε παιχνίδι όπου και αν παίζουμε. Είτε παίζουμε με την πρώτη ομάδα, είτε παίζουμε με τους τελευταίους του πρωταθλήματος. Δεν έχει σημασία αυτό το κομμάτι. Ήταν εξαιρετικές δυσκολίες από το ξεκίνημα το παιχνίδι, γιατί γνωρίζαμε ότι η Καστοριά διαθέτει ένα ποιοτικό ρόστερ με πολλές επιλογές. Είναι δύσκολο να αντιμετωπίσεις ομάδα που έχει τόσες επιλογές και τόσο μεγάλο πλουραλισμό στην επίθεση. Σχεδιάζεις κάποια πράγματα, προσπαθείς να τα εφαρμόσεις στο δυνατό καλύτερα, αλλά για να κερδίσεις χρειάζεται να κάνεις ένα παιχνίδι το οποίο να αγγίζει το τέλειο, το οποίο δεν είναι πολλές φορές εύκολο, αλλά θα σταθούμε μόνο στην προσπάθεια ότι δείξαμε μια καλή εικόνα και ότι καταφέραμε να είμαστε στο παιχνίδι όσο το δυνατόν πιο κοντά γίνεται μέχρι το τέλος. Λίγο πριν είπε ο Φίλιππος Σιμεωνίδης, ο αθλητής σας, ότι η ομάδα έχει στην άκρη του μυαλού της
και την υπέρβαση. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό? Εμείς δεν κρυφτήκαμε από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος. Δημιουργήσαμε μια ομάδα και χτίσαμε από πέρυσι μια ομάδα η οποία ήταν καλύτερη από αυτή που είχαμε και είχαμε στόχο να τερματίσουμε μέσα στην πεντάδα. Το πρωτάθλημα είναι εξαιρετικής δυσκολίας, είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Οι ομάδες δεν έχουν μεγάλες διαφορές. Μία νίκη μπορεί να σου κάνει τη διαφορά και να βρεθείς μέσα στην πεντάδα και μία ήττα μπορεί να σε βγάλει και να τερματίσεις λίγο πιο χαμηλά. Προσπαθήσαμε να είμαστε στο στόχο αυτόν. Έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο πάλι σε θεωρητικό επίπεδο είναι πιο βατό από αυτό που είχαμε μέχρι τώρα. Όλα αυτά είναι η θεωρία του πράγματος, η πράξη επιβεβαιώνει αυτό το κομμάτι, το οποίο ενδεχομένως θα μας δώσει τη δυνατότητα να τερματίσουμε πιο ψηλά στη βαθμολογία, αλλά το που ακριβώς αυτή τη στιγμή έχουμε μείνει πίσω δεν μπορούμε να το υιοθετήσουμε και να πούμε ότι θα θέλαμε να είμαστε στις πρώτες 4-5 θέσεις. Ο χρόνος που απομένει πιστεύετε ότι δεν αρκεί? Ο χρόνος πάντα ο χρόνος, η αλήθεια είναι ότι είναι πάντα αρκετός, εφόσον εσύ πρέπει να κάνεις αυτό που πρέπει για την ομάδα σου, η ομάδα πρέπει να κερδίζει. Από εκεί και πέρα απλά δεν είναι ακριβώς το δικό μας χέρι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή είμαστε λίγο πιο πίσω και θα πρέπει τα καλά αποτελέσματα δικά μας να συνδυαστούν με κάποιες ήττες των αντιπάλων. Αν είναι στο δικό σου χέρι αποκλειστικά, τότε είναι πιο εύκολα τα πράγματα ώστε να τα καθορίσεις. Μάλιστα. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια και να πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Εγώ, επειδή παρακολουθώ την πορεία της ομάδας σας όλα αυτά τα χρόνια και με τον Γιώργο γνωριζόμαστε έτσι πολλά χρόνια, θέλω να σας πω, να σας δώσω χαρακτήρια για την πορεία που έχετε κάνει φέτος. Πραγματοποιήθηκε, ξέρω τώρα ο Γιώργος στο μυαλό του έχει ακόμα τη μαθηματική προσέξη. Όπως ακριβώς το λέτε είναι. Έτσι λειτουργούμε και έτσι πρέπει να λειτουργούμε. Θέλω να του δώσω συγχαρητήρια γιατί αυτό που πολλοί θεωρούν αυτονόητο, η κατάκτηση της πρώτης θέσης ή της ανόδου από μια τέτοια ομάδα, δεν είναι εύκολο, γιατί είναι μια ομάδα η οποία παίζει από την αρχή της χρονιάς με πίεση. Οι παίκτες και οι προπονητές ανταποκρίνονται και θεωρώ ότι όποιος νομίζει ότι είναι αυτό πάρα πολύ εύκολο να γίνει, είναι σε λάθος κατεύθυνση. Θα πρέπει να το ζήσει από την άλλη κατάσταση για να καταλάβει τις διαφορές. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και να πετύχετε και μεγαλύτερους στόχους από το φετινό. Και εσείς να κάνετε την υπέρβαση, coach. Να είστε καλά. Και εσείς το ίδιο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ. Κύριε Σούλιο, κλείσαμε την παρένθεση από το Λαγκαδά, επιστρέψαμε στα επιτυχία αποτελέσματα. Πολύ διαφορετική σήμερα, θέλω να πιστεύω, η ομάδα. Καταρχήν, να δώσω χαρακτήρα στους παίκτες της ομάδας μας. Αυτό είναι ένα παιχνίδι που είχε ιδιαίτερο βαθμό δυσκολίας. Και αν ήσουν πέρασαν τόσο χαρακτήρια στην ομάδα του Ανατόλια, γιατί είναι χαρά μας όταν παίζουμε ομάδες που έχει ο κότσου Γκατατζής, γιατί παίζουμε άλλο μπάσκετ, είναι καθαρά μπασκετικές ομάδες. Να ευχαριστήσω για τα καλά του λόγια. Θεωρώ ότι το παιχνίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η θέση στην οποία βρίσκεται το Ανατολή είναι πλασματική για μένα. Αν δεν έκανε κάποια άτυχα αποτελέσματα, θεωρώ ότι θα ήταν η ομάδα που θα πρέπει να είναι μέσα στα τετράδα τουλάχιστον. Από εκεί πέρα για μας το συγκεκριμένο παιχνίδι, το σημερινό, ήταν μετά από μια δύσκολη ήττα μέσα στο Λαγκαδά. Ήταν μέσα σε μια πολύ δύσκολη εβδομάδα, με πολλούς τραυματισμούς, με πολλούς παίχτες οι οποίοι δεν ξέραν μέχρι το Σάββατο αν θα παίζαν ή όχι. Και να δώσω άλλη μια φορά μπράβο στα παιδιά, γιατί 2-3 παίχτες παίξαν με πυρετό, υπερέβαλαν αυτό, σφίξαν τα δόντια και μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά δώσαν πραγματικά σήμερα την ψυχή τους και νομίζω ότι εκεί κρίθηκε και το παιχνίδι. Ήταν δύο πολύ καλές ομάδες, δύο μπασκετικές ομάδες. Απλά νομίζω ότι για μας ήταν κομβικό παιχνίδι. Υπάρχει όντως αυτή η πίεση του πρέπει αυτή τη στιγμή και ενδεχόμενη αστοχία θα μας έβαζε σε μπελάδες, σε περιπέτειες, θα χαλούσε το μυαλό μας που είναι και το ζητούμενο αυτή τη στιγμή, να έχουμε καθαρό μυαλό. Από εκεί πέρα να δώσω πάρα πολλά μπράβο, πολλά ευχαριστώ στον κόσμο της Καστοριάς, ανταποκρίθηκε στο χάρισμά μας, ήταν ο έκτος παίχτης. Τον περιμένουμε μαζί μας και στη ΧΑΔ. Αν μπορούμε να πανηγυρίσουμε εκεί την άνοδο, όλοι μαζί, και να πάμε σε διακοπές του Πάσχα ήρεμη ήσυχη, γιατί το πρωτάθλημα από το Πάσχα μετά από διακοπή 3 εβδομάδων είναι άλλο πρωτάθλημα. Σίγουρα. Η πρώτη αγωνιστική μετά το Πάσχα θα είναι στην κυριολεξία όπως την πρώτη. Είναι πολύ μεγάλο το κενό. Και νομίζω συμβαίνει πρώτη φορά αυτό, να έχει 3 εβδομάδες διακοπή το πρωτάθλημα ακριβώς.
Ξαναλέω, το κομβικό κομμάτι ήταν το θέλω του παιχνιδιού, των παιδιών μας, το θέλω της ομάδας και η όθηση που είχαμε τον κόσμο σε κρίσιμα σημεία του παιχνιδιού. Και βέβαια είπατε λίγο πριν για την Χάνθ, με ψυχολογία του νικητή, σε πολύ καλή κατάσταση πιστεύω και όπως είπατε και εσείς coach, θα πάμε για το διπλό, για το ροζ αγώνα καλύτερα. Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Άλλος αντίπαλος σίγουρα. Η Χάνθ είναι και αυτή μια ποιοτική ομάδα. Έχει άλλους στόχους, κυνηγά την παραμονή κατηγορία. Ξέρουμε ότι έχει υψηλό βαθμό δυσκολίας. Αλλά νομίζω ότι έχουμε μια εβδομάδα μπροστά. Καταρχήν να αποθεραπευτούμε, να είμαστε υγιείς, να πάμε πλήρες, ώστε να διεκδικήσουμε άλλη μια νίκη. Όπου θα μας δώσει άλλον αέρα, η ομάδα θα μπορέσει να χαλαρώσει και να μπορέσει να αποδώσει καλύτερο μπάσκετ. Γιατί πραγματικά αυτή τη στιγμή το αποτέλεσμα σίγουρα δεν μας αφήνει να δείξουμε ποιοι είμαστε. Κάνουμε πολύ εύκολα λάθη, πολύ εύκολα λάθη στην άμυνα και είναι λογικό γιατί ξαναλέω τα παιδιά θέλουν τόσο πολύ να πετύχουν το στόχο τους, ώστε να το πιο γρήγορα και είναι λογικό εν μέρει. Μάλιστα. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια και στην Ανατόλια και να επιτευχθούν οι στόχοι.